καλώς την. Τι να κάνω, αχ, Βρεσάσα μου, αχ, Βρεσάσα μου. Θα πάρεις κάτι? Ναι, ένα μέτρο ελληνικό. Περίμενε. Θεέ μου, τι να πω. Τι να πω και τι να κάνω. Άσε. Ναι, ναι, κύριε Λευτέρη, σε παρακαλώ, φέρε μου 2 μέτριους ελληνικούς. Ναι, ναι, ευχαριστώ πολύ. Πες μου, λοιπόν. Με αυτόν τον όντα. Τον άντρα σου. Μωρέ, με ποιον, με τον Πατριάρχη, με τον άντρα μου βέβαια. Άσε με, έχω τεράστιο πρόβλημα. Κατάλαβα, πάλι με την πολιτική θα έμπλεξε. Και το πρόβλημα δεν είναι ότι έμπλεξε με την πολιτική. Το πρόβλημα είναι ότι σε κάθε βουλευτικές εκλογές αλλάζει και κόμμα. Ιδεολόγος ολόντας. Και δεν ξέρω πώς να τον δικαιολογήσω στους φίλους, τους γνωστούς, τους πελάτες μας. Καλά, εσύ δεν του λες τίποτα. Καλά, τι να του πω, το έχω πει χιλιάδες φορές. Βρενόντα μου, του λέω, εμείς έχουμε μια επιχείρηση. Δεν είναι σωστό να δείχνουμε τα πολιτικά μας, πιστεύω. Τίποτα αυτός. Εκεί το χαμπάκι δεν αλλάζει με τίποτα. Το μόνο που αλλάζει είναι το κόμμα και το κάδρο. Ποιο κάδρο? Το κάδρο στο σαλόνι, βέβαια. Όταν είχε πρωτοβγεί με τους αριστερούς, μου είχε κρεμάσει το Μάρξ. Περίμενε τότε, Λένα μου, στις ερχόμενες εκλογές να σου βάλει το Χίτλερ. Μωρέ, για γέλια είμαστε, για κλάματα. Με έχει εδώ πέρα στο μαγαζί και βολοδέρνω και αυτός γυρίζει με αυτό το Κουτσογιάννη και τη φίλη του και ούτε ξέρω πού πάνε, τι κάνουνε, τίποτα. Τι είναι αυτός ο Κουτσογιάννης? Ό,τι ξέρεις, ξέρω. Γυρίζει μέρα νύχτα μαζί του για δημόσιες σχέσεις. Έχει, λέει, μεγάλες γνωριμίες. Εγώ δεν ξέρω από πολιτική και εγώ το μόνο που ξέρω είναι ότι σε λίγο θα πουλήσει και το σόβρακό του. Ξέρεις τι λεφτά φεύγουνε κάθε μέρα? Α, δηλαδή τα πράγματα είναι σοβαρά. Προχθές γίναμε μαλλιά κουβάρια. Και μου είπε ότι είμαι και αχάριστη. Γιατί ενώ εκείνος προσπαθεί να με κάνει κυρία Βουλευτού και γιατί όχι κυρία Υπουργού, εγώ φωνάζω και από πάνω. Αυτό μου είπε. Αχ, βρε Λένα μου, τι έπαθες, τι έπαθες. Καλημέρα. Καλημέρα, καλώς τον. Τι μου είπες, κυρία Λένα, μου το ξέχασα. 2 μέτριους ελληνικούς. Ο κύριος Νόντας πού είναι? Το θέλεις τίποτα? Τον ήθελα, μου είχε υποσχεθεί ότι θα μου διορίσει την αδερφή μου στο Υπουργείο. Όπου να είναι θα έρθει. Ναι, αλλά ξέρω έχει δουλειές. Αλλά τώρα έχω 200 ψήφους να του δώσω άμα μου κάνει το διορισμό. Εντάξει, εντάξει, κύριε Λευτέρη μου, πήγαινε στο μαγαζί και μόλις τον δεις να έρχεται, έλα να τον βρεις. Εντάξει, ευχαριστώ. 2 καφέδες. 2 μέτριους ελληνικούς. Άντε. Ναι, Υπουργείο. Α, ναι, τι κάνετε κύριε Δημήτρη, γεια σας. Σοβαρά, μου βρήκατε κοπέλα. Δόξα σοι ο Θεός. Δεν έχει έρθει ακόμη. 1 ώρα που έχει φύγει. Δεν ξέρω. Εντάξει, εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Επιτέλους μου βρήκε κοπέλα. Ακόμα δεν είχες βρει κοπέλα? Πού να βρω? Ποια κάθεται μέσα σε αυτό το τρελόσπιτο? Και μετά από εδώ έχεις δηλαδή και τις δουλειές του σπιτιού? Αν τις έχω, σκοτώνομαι στη δουλειά. Μου είπαν ότι θα μου στείλουν μια κοπέλα, αλλά ακόμη να φανεί. Καλά ρε Λένα, έχεις το μαγαζί, έχεις το σπίτι, έχεις και το ψώνιο του και δεν του έχεις αλλάξει ακόμη τα φώτα. Τι θες να πεις? Χρυσή μου, είσαι πολύ χαζή. Συγγνώμη κιόλας που σου μιλώ έτσι, αλλά αν ήμουν στη θέση σου εγώ θα του είχα βάλει τα 2 πόδια σε ένα παπούτσι. Και τι να κάνω? Να επαναστατήσεις. Πώς θα γίνει? Να έχει ο κύριος το ψώνιο του και να αφήνει σε σένα πίσω όλα τα προβλήματα? Κάνε και εσύ αυτό που σ' αρέσει. Κάνε το ψώνιο σου, βρε αδερφέ. Μα δεν έχω ψώνιο εγώ. Να δημιουργήσει. Μα δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, Σάσα μου. Και έπειτα, αν το ρίξω κι εγώ στην τρελή, πάει το κλείσαμε το μαγαζί. Και έπειτα δεν τρέπομαι να σου πω ότι αν έχουμε αυτή την κατάσταση, γιατί τον αγαπώ τον άντρα μου. Καλημέρα. Πότε εγώ πίσω? Τι είναι αυτά? Η αφήση του κύριου Νόντα. Α, καλά, άφησε τα εκεί. Γεια χαρά. Γεια σου, γεια. Έχουμε και τις αφήσεις, βλέπεις. Ξέρεις τι λέει? Η Βουλή με τον Όντα, ο λαός θα έχει φόντα. Είναι τρελός, Σάσα μου, τρελός. Μα σας είπα, δεν είναι εδώ η κυρία Φροσάρη. Δεν ξέρω τι ώρα θα γυρίσει η κυρία μου και πριν πήρατε και σας το είπα, δηλαδή δεν καταλαβαίνετε. Μα ερωτευμένος είστε. Δεν μπορώ να καταλάβω δηλαδή. Εγώ τα λέω, εγώ τα ακούω. Ναι, εντάξει. Καλά, ξαναπάρτε. Ξαναπάρτε. Τι είναι τούτο, ρε παιδάκι μου. Πα. Ναι. Όχι, δεν έχει έρθει ακόμα στο γραφείο. Δεν ξέρω. Πού να ξέρω, κύριε μου, τι ώρα ακριβώς θα έρθει. Medium είμαι. Δεν μπορείτε να το καταλάβετε. Ποιο, γιατί εξάπτομαι, πώς να μην εξάπτομαι, κύριε μου, που άμα ήσασταν κι εσείς στη θέση μου, τα ίδια θα κάνετε. Πώς? Εξάπτομαι και επιμένω να εξάπτομαι. Γιατί άμα κλείσω το τηλέφωνο δεν με φτάνει ούτε ένα φορτηγό χάπια, το ξέρετε. Μάλιστα, να σας γράψω. Να σας γράψω. Έχω κανένα πρόβλημα. Όλοι σου γράφω τελευταία. Στείλω. Μάλιστα. Πώς λέγεστε? Θρασίβουλος πατάτας. Πολύ ωραίο επίθετο. Πάρα πολύ. Σας έχω γράψει εδώ πέρα. Μόλις θα έρθει θα της το δώσω. Μάλιστα. Με κεφαλαία γράμματα σας έχω γράψει.
Μη δύσκολο. Χαίρετε, χαίρετε. Τι είναι αυτή ρε παιδάκι. Ναι. Ποιος? Μάλιστα φύγε. Μόλις θα έρθετε στο πρώτο σας πάρει αμέσως το τηλέφωνο. Μάλιστα φύγε. Τα σέβη μου φύγε. Πάρα πολύ χάρηκα που σας άκουσα. Βεβαίως θα φύγε. Ναι. Μη είναι δύσκολος. Χαίρετε. Νικόλα, κράτα τα νεύρα σου. Α, δεν θα τα πάμε καλά. Δεν θα τα πάμε καλά. Λέτε. Παρακαλώ. Αν είναι εδώ ελευθερωτής. Άλλο πάλι και τούτο. Ποιος ελευθερωτής? Ποιος? Όχι κύριε, δεν είναι το γραφείο εκενός οδόθρων. Τι είναι? Το Big Παρέ. Νικόλα, κράτα τα νεύρα σου. Νικόλα, κράτα τα νεύρα σου. Στη φανφάρα είμαι πρώτη, είμαι πρώτη, είμαι πρώτη, είμαι πρώτη. Πρώτη είμαι και στα θα, και στα θα, και στα θα, και στα θα. Μεγαλώ στο με κουβέντες και τα έργα λιγοστά. Στη φανφάρα είμαι πρώτη, πρώτη είμαι και στα θα. Παραμύθια σε τον κόσμο, δώσε λύσεις στα τυφλά. Και λαγούς με πετραχίλια, υποσχέσου στο ντουνιά. Παραμύθια σε τον κόσμο, δώσε λύσεις στα τυφλά. Και λαγούς με πετραχίλια, υποσχέσου στο ντουνιά. Στο μπλα μπλα, στο πίτσι πίτσι, πίτσι πίτσι, πίτσι πίτσι, πίτσι πίτσι. Χειραψίες κοντινά, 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 κοντινά. Συνοτείς μεγάλες μάζες, πάντα δημοκρατικά. Στη φανφάρα είμαι πρώτη, πρώτη είμαι και στα θα. Παραμύθια σε τον κόσμο, δώσε λύσεις στα τυφλά. Και λαγούς με πετραχίλια, υποσχέσεις στο ντουνιά. Παραμύθια σε τον κόσμο, δώσε λύσεις στα τυφλά. Και λαγούς με πετραχίλια, υποσχέσεις στο ντουνιά. Και λαγούς με πετραχίλια, υποσχέσεις στο ντουνιά. Καλημέρα σας κυρία Φροσάρα. Ποιοι με ζήτησαν? Και ποιος δεν σας ζήτησε να λέτε. Και όλοι αυτοί που παίρνουν, να ξέρετε, είναι για ρουσφέτη, Νικόλα, κάνε μου τη χάρη σε παρακαλώ. Μην μιλάς έτσι. Είμαστε σε προεκλογική περίοδο. Έχουμε ανάγκη και τον τελευταίο ψηφοφόρο. Κάνε μου τη χάρη. Άντε, σε ένα μήνα τελειώνουν οι εκλογές. Εντάξει, τελειώνουν και τα δικά σου βάστα. Αυτό παρακαλώ κι εγώ. Να περάσει αυτός ο μήνας, Παναγία μου. Ξέχασα. Σας πήρε και ο αρχηγός τηλέφωνο. Και γιατί δεν τον βραζών τόση ώρα, δεν μου τα λες. Σακής, πήγε να πάρει την εφημερίδα. Ναι, πάω. Μήπως θέλετε τίποτα άλλο? Όχι, τίποτα δεν θέλει. Να. Ναι. Καλημέρα, αρχηγέ μου. Ναι, μάλιστα. Πότε? Την Πέμπτη. Ναι, ωραία. Μα δεν έχω κανένα πρόβλημα, λίμωνο. Ναι, μην ανησυχείτε, θα πω να τα οργανώσουν όλα. Ναι. Καλημέρα σας. Καλημερίζω τη νέα ελπίδα της Ελλάδας. Ναι, εντάξει, αρχηγέ μου, χάρηκα. Καλημέρα, Ειδικουμή. Κατάλαβα, καλύτερα να του δίνω. Όχι, κάνε ό,τι θες.
Αμάν ρε κοριτσάκι μου, γιατί μου τα κάνεις αυτά? Γιακουμή, πρέπει να καταλάβεις. Εγώ πλέον δεν είμαι όποια και όποια. Εγώ είμαι ένα πρόσωπο πολιτικό και έχω πάρα πολλές υποχρέωσεις και πολλές δουλειές. Δεν γίνεται. Κατάλαβα. Δεν γίνεται να ταλαβερίζεσαι με το Γιακουμί το Σπλίνα, γιατί είναι χασάπης. Όχι, δεν είναι αυτό. Κοίτα να δεις όμως, την εποχή που είχες το μοδιστράδικο, ήσουν πιο εντάξει κορίτσι. Δεν ήταν μοντιστράδικο, ήταν μπουτίκ. Μωρέ τι μπουτίκ μου λες εμένα, όταν βγαίναμε έξω ήσουν γεμάτοι στις κλωστές. Και ήταν τόσες πολλές οι άτιμες που έφτιαχνες καλούμπα. Γιακουμή, εμένα με συγχαίρεις πρωί-πρωί. Εντάξει. Και πού είσαι? Μόλις στανιάρει αυτή η υπόθεση, ο Γιακουμής θα περιμένει. Ωχ, στραβωμάρα! Σιγά ρε ορτινάτσα. Μένες εμένα ορτινάτσα. Αχ, χασάπι. Για χασάπι. Νικόλα, σε παρακαλώ. Όχι τον κύριο Γιακουμή, χασά. Μα δεν τον ακούσατε. Ορίστε οι εφημερίδες. Την Πέμπτη μιλάτε στους πατατοπαραγωγούς. Το ξέρω, παιδί μου, το είπε ο αρχηγός, Νικόλα μου. Τι να κάνουμε, Πέμπτη. Λοιπόν, παιδιά, δώστε βάση. Πέμπτη θα μιλήσει η κυρία Φροσάρα. Παρασκευή μιλάμε εμείς για να έχουμε πισινή και να μπορούμε να απαντήσουμε σε ό,τι μας κατηγορήσει την προηγούμενη μέρα η κυρία Φροσάρα. Ναι, αλλά σαν ειδικός επί το κάνω, έχω να σας πω ότι έχει πολύ μεγάλο ρεύμα. Έχει όλες τις γυναίκες μαζί της. Φυσικό είναι. Αφού είναι πρώην μοδίστρα. Εγώ θα έλεγα πως υπάρχει ένας τρόπος να την πολεμήσουμε. Το σκάνδαλο. Μόνο αν δημιουργήσουμε κάποιο σκάνδαλο γύρω από το όνομά της. Σωστά. Εσύ κάτι θα σκεφτείς. Γυναίκα είναι, όλο και κάτι θα έχει κάνει. Παιδιά προς Θεού, όχι σεξουαλικά. Μακριά από τα σεξουαλικά. Θα μας κρεμάσει από το τσικέλι ο Γιακουμής. Ποιος είναι ο Γιακουμής? Ο Χασάπης, γι' αυτό δεν θα σηκώνει κάτι τέτοια. Άλλο. Πρέπει να σκεφτούμε κάτι άλλο. Κάτι άλλο πρέπει να σκεφτούμε. Λοιπόν, είναι πολύ ωραία η ιδέα της Ντόρας. Αν βρούμε αυτό το κάτι, σωθήκαμε. Σωστά. Και αυτό το κάτι θα είναι για μας ο απομηχανής Θεός. Συγγνώμη, να σας βοηθήσω με σκηνή. Να είστε καλά, καλέ άνθρωποι. Θα πάρω αυτόν, είναι μακριά. Από το χωριό σας έρχεστε? Ναι, πού το καταλάβατε? Πώς να μην το καταλάβω. Δεν μου λέτε πρώτη φορά έρχεστε στην Αθήνα? Πρώτη. Είναι πολύ ωραία η Αθήνα. Το ξέρω, γι' αυτό να ήρθα. Και για να τις κάνουμε το χωριό να δουλεύουν, φλανάρισα με το κακό του. Εγώ έρχομαι Αθήνα να πούμε. Έφερε και το καλό μου το φουστάνι. Γιατί όχι να του πινευτώ. Αλλά εγώ είμαι και μία κρουκέτα. Μα μία κρουκέτα να σκάνει ο τόπος. Οι άλλες κάμανε τάχα μου, ότι δίθεν του κάμανε στα γέλια και πέσανε τέζα κάτω και μικράζανε από του ζούλια τους δηλαδή. Και εκείνη κρουστάλουκα και της ώρα μαρόταγε με το χέρι στη μέση. Τι πού να κάνουμε στην Αθήνα. Και τους είπα και εγώ πάω να γίνω στάρ. Μάλιστα. Όχι πως είναι αλήθεια. Έτσι για να δουλέψουν το έκαμα. Γιατί εγώ πάω να δουλέψω ένα σπίτι. Τι να έκαμα. Έρχομαι το χάμι γιατί πήγα σε ένα κύριο εγώ από αυτούς που βρίσκουν δουλειά στα σπίτια. Και το είπα βέβαια, εγώ δεν είμαι για τέτοια. Εγώ είμαι για το θέατρο, πρέπει να γίνω στάρς εγώ. Αλλά μου είπε ότι δεν είχε δουλειά στο θέατρο, έχει στο τσίρκο. Τι να κάνω εγώ στο τσίρκο. Δεν είσαι στάρς στο τσίρκο, δεν γίνεσαι. Και αυτό τι να κάναμε, αλλά με έδωκε μια καλή συστηματική πιστολή με πολύ καλά λόγια μέσα. Γιατί εγώ στον Άρη δεν είμαι κι όποια. Πολύ καλή οικογένεια, εγώ με μια περιουσία. Και τι δεν είχαμε. Να φανταστείς καλέ μου άνθρωπε, 7 γυλάδια δικά μας. Αλλά ζώπησε τι εκείνος ο αδερφός μου, μικρούλιακας. Τι έκανε? Ο Γιάννης. Αχ, καλέ μου άνθρωπε, μετά φάγε και τα 7. Μετά φάγε και μετά πέταγε ένα στο κεφάλι. Τι γελάδα? Όχι καλή πια γυλάδα, τη σφάξαμε πρώτα, την κάμανα μπιφτέκια και με πέταγε τα μπιφτέκια. Το τι μπιφτέκια έχω φάει, πολύ μπιφτέκια. Να έχεις πουστό πως ο κόλλος. Έτσι. Καλή εσύ, καλή τρελός είσαι. Τι διαλαγριεύτηκε. Έστω Γιάννη, ποιος τίποτα άλλο θα πουλευτεί πάνω και... Γεια σας. Τα σέβη μας, μαντάμ. Με συγχωρείτε, αλλά... Μια χάρη ήθελα, μήπως ξέρετε, αυτόν η ουδός που είναι. Αυτόν. Σε τι μπορούμε να σου φανούμε χρήσιμοι? Να με βρει του δρόμου. Καλά, δεν ξέρετε που είναι το μαγαζί του κυρίου Νόντα? Όχι, δεν ξέρω, κακό είναι, δεν ξέρω. Αυτό λέμε κι εμείς. Όχι. Δεν είναι κακό. Κοιτάξτε, θα πάρετε αυτό το δρόμο, θα στρίψετε δηλαδή από εδώ, ευθεία, θα βρείτε το μαγαζί του κυρίου Νόντα. Να είστε καλά, πολύ ευγενικοί χωροφύλακες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Αχ, να είστε καλά. Πολύ καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Από δόθεν, Ναι, ευθεία. Του γρου. Εσύ. Καλά, αυτή την είδες πόσο μοιάζει με την βουλευτίνα. Λες να είναι αυτή.
Λες να μας δούλευε. Πάντως, μεγάλη βρώμα η πολιτική. Καλέ, τι είναι τούτο? Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Εγώ, ήρθα. Από τον κύριο Δημήτρη ήρθα. Ποιο Δημήτρη? Τον κύριο Δημήτρη, αυτόν ένα που βρίσκει δουλειές. Θεέ μου, τι ομοιότης. Τι είπατε? Τίποτα. Ελάτε να καθίσετε, πάρτε την καρέκλα. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά, γιατί πολύ ποδρόδρομο και καταλαβαίνετε και στη μόκοτα. Προσέξτε. Εντάξει, με κλείσει καρέκλα είναι. Όχι, εντάξει, έχω φάει τόμπες εγώ στο χωριό. Πολύ πράγματα. Relaxed τώρα. Όχι, εντάξει, με ένα παΐδι που χάμω γλίστρες, αλλά εντάξει. Ώστε από τον κύριο Δημήτρη έχετε. Από τον ίδιο είναι ιδιοχείρος. Μάλιστα. Έχετε ξαναεργαστεί στο σπίτι? Όχι, στη σπίτι πρώτη φορά παγαίνω, αλλά... Σώψη του Γιάννης, μικρούλια. Εμείς, κυρά μου, είχαμε μεγάλη περιουσία στο χωριό. Μα και τι δεν είχαμε δηλαδή, αλλά... Βλέπεις ο Γιάννης, το πολιόπεδο τα ρέγαν τα μπιφτέκια. Και εγώ πήρα το νοματιό μου και ήρθα στην Αθήνα να γίνω δόλα. Α, μην το λέτε αυτό, δεσποινής μου. Η δουλειά δεν είναι ντροπή. Αλήθεια, δεν μου είπατε. Πώς σας λένε? Φρόσα. Μάλιστα. Που λέτε, δεν είναι κακό να εργάζεται κανείς. Καλά τώρα, αλλά εγώ είχα άλλα ονείρατα. Εγώ ήθελα να γίνω stars. Τι ήθελες να γίνεις? Stars. Ευτυχώς τυχερή είσαι, Ελένα μου. Αυτή θα σου μείνει σίγουρα στο σπίτι. Γιατί εγώ Ορέστης, γιος του Αγαμέμνονα και της Κλητεμνίστρας, της ποράς των Ατρινών, τη μάνα μου σκότωσα, αυτήν και τον εραστή της, και τώρα εσείς ερηνίες τι γυρεύετε? Δεν φταίω εγώ. Η Ηλέκτρα μου είπε, καθάρισε τη γριά για την ετσούλα. Πω. Και γαμώ τις μεταφράσεις. Και αμέσως εγώ σκοτώνω τη μάνα μου και τον εραστή της. Και από τότε αρχίζει το βαρετήρα μου. Ω Θεοί του Ολύμπου, σώστε με. Είναι αυτό που κουδουνίζει στο κεφάλι μου. Οδεία, η Ηλέκτρα θα'ναι, ημένα τον τρισκατάρατο. Ημένα ναι, ποιος κρούει τη θύρα, ημένα. Έλα εδώ, κυρά μου, ποια είσαι εσύ? Έλα εδώ, ποια είσαι? Φρόσο. Υπάρχει φρόσο μέσα στο έργο? Τι πράγμα? Εσύ, γιατί φοράς αυτόν το φόρεμα? Δεν είναι φόρεμα, είναι το κουστούμι για το έργο που παίζω. Είσαι στάρ. Τι είναι αυτό, δεν καταλαβαίνω, δεν είμαι στάρ, είμαι θεατρίνος. Κι εγώ θέλω να γίνω από αυτούν. Θέλεις να γίνεις ηθοποιός? Ναι, θέλω να γίνω σαν τη Γιουβουκλάκη. Στηρίξου επάνω μου. Και μου το είπε ο Δημήτρης καλή τώρα. Μου λέει, πήγαινε και θα βρεις τους δρόμους. Δεν ξέρω για ποιο δρόμο μιλάς, αλλά εγώ θα σε οδηγήσω στο δρόμο της τέχνης. Δεν θέλω στο χλεμάρι τέχνης, μπόρδης. Εγώ θέλω να γίνω στάς. Να το μάθω στο χωριό μου, να του πανιάσουν όλη τη ζούλια να μην μείνει τίποτης. Ηλέκτρα! Αφρός μη λένε. Από σήμερα θα είσαι η Ηλέκτρα, αυτή που σκότωσε τη μητέρα της γιατί είχε εραστεί. Πούξω και μακριάρι, εσύ τώρα τρελός είσαι. Ηλέκτρα, οι ερηνίες με κυνηγάνε. Ρίστε σε λένε, φρός με λένε, να σορκίζομαι. Μπα. Και τι θέλεις εδώ μέσα? Με έστειλε κύριε Λένα να πιάσει δουλειά. Α, είσαι το νέο κορίτσι του σπιτιού. Είμαι. Εντάξει, προσλαμβάνεσαι. Μην το έφυγε κύριε. Μην το έφυγε κύριε Λένα, ρε σε τρελώσεις. Δεν έχει σημασία, αυτή της προσλαμβάνει, αλλά εγώ της απολύω. Εσύ όμως θα μείνεις Ηλέκτρα! Πού είναι? Ηλέκτρα, εσύ είσαι Ηλέκτρα, εκτός αν θέλεις να παίξουμε την Ιφηγένεια εν Ταύρης. Καλέ πιανούς ταύρους, γυλάδες ήτανε. Αλλά σώπης του Γιάννης, τις έσφαξούλες. Κι μάτσακαμε. Ξέρεις τι μπιφτέκι βγάζει κάθε γυλάδα? 350.000 κομμάτια. Πολύ μπιφτέκι. Μην κλαις, θα με πιάσουνε και εμένα τα ζουνιά. Τι έγινε καλέ, τι συμβαίνει? Τι έγινε, γιατί κλαίτε? Για τα μπιφτέκια. Πρόσω μου, γιατί κλαίτε? Βέβαια δεν κλαίω, 350.000 κομμάτια μπιφτέκι μία είναι. Αχ, έλα, Χρυσό
όμως σταμάτα το κλάμα και πάμε μέσα στην κουζίνα να σου δείξω ορισμένες δουλειές. Τι να μην δείξει καλά, θα ρίξει, δεν ξέρω, επειδή είμαι από χωριό, δεν ξέρω τι μη γίνεται. Εγώ πούλα ξέρω. Εμείς από χωριό απ' όλα έχουμε, τα πάντα έχουμε. Μέχρι και πλυντήριο πιάτων έχουμε. Εσείς έχετε? Τι πράγμα? Πλυντήριο πιάτων. Όχι. Και ποιος θα καθαρίσει τα καθαρολικά? Ωχ, Θεέ μου, έλα, Φρόσο, πάμε σε παρακαλώ. Άρη, άνοιξε την πόρτα, σε παρακαλώ. Αυτό το κουδούνι πολύ μου τη πάει. Ένα λεπτό κρεμμύδι, γέρο, αγέρο, ένα λεπτό. Έλα, μανούλα μου, μία ώρα χτυπάμε την πόρτα. Άιτε, περάστε, κυρία, καθίστε. Τι κάθεσαι εσύ εδώ, Μέσα είναι η Λένα? Ναι, μέσα. Προσλάβαμε και μια νέα κοπέλα. Μπράβο. Κοίτα, δεν πετιέσαι να κάνεις μία πρόβα το ρόλο σου λιγάκι, και θα φύγεις, πάρε και αυτά τα συμπράκαρα μαζί σου, έτσι, αγοράκι. Φοβού τους Δαναούς και βαλίτσες φέρνε. Όλη μέρα με τον άδειο να φέρω βαλίτσες εις το πύρνο εξώτερο. Πρώτη φορά βλέπω ανθρώπους να κάνουν τόρτι. Δεν σας είπα να καθίσετε. Λοιπόν, προσέξτε με καλά. Χρειαζόμαστε απαραίτητος ένα σχέδιο. Βλέπετε, οι άλλοι έχουν τη Σόγερ και τη Χάμιλτον. Εμείς δεν έχουμε τίποτα. Και τη σήμερα ημέρα, χωρίς σχέδιο, βουλευτής δεν βγαίνεις. Και για να γίνω βουλευτής. Γεια σας. Καλώς ήρθατε. Τι έγινε, τι κάνετε? Μια χαρά. Εσύ μόνο μου πώς θα πέρασες σήμερα? Βρενόντα μου, δεν ήρθες που δεν ήρθες στο μαγαζί. Δεν μπορούσες τουλάχιστον να κάνεις ένα τηλέφωνο. Μωράκι μου, αφού ξέρεις, έχω πολλή δουλειά. Κύριε Ελένα μου, θα στερηθείτε για λίγο τον κύριο Νόντα. Βουλευτής πάει να γίνει. Εντάξει, κύριε Κουτσογιάννη μου, αλλά έχουμε και δουλειές στο σπίτι. Νόντα μου, ήθελα να σου πω για τη νέα κοπέλα που προσέλαβα. Μόνο μου, αν εσένα σου αρέσει, εμένα μου περισσεύει. Το μόνο που θέλω να της πεις είναι να μας φέρει κάτι να πιούμε, να ηρεμήσουμε, γιατί από το πρωί τρέχουμε και δεν προλαβαίνουμε. Ναι, σας παρακαλώ, κυρία Ελένα μου, γιατί έχουμε κορακιάσει. Θέλετε να ηρεμήσετε? Πάω να της πω να σας φέρει κάτι. Εντάξει. Λοιπόν, όσον αφορά εσένα, κύριε Κουτσογιάννη, πρέπει το συντομότερο να ετοιμάσουμε το λόγο μου που θα εκπονήσω την Παρασκευή οπωσδήποτε. Ναι, αλλά προηγουμένως και υπόψη θα αφήσουμε μερικά κενά για να τα συμπληρώσουμε μετά από το λόγο της Προσάρας. Φυσικά πρέπει να δώσουμε απάντηση σε αυτό που θα πήγε να μας χτυπήσει. Γι' αυτό το λόγο θα πρέπει να πάω εγώ στην ομιλία της Προσάρας. Τι θα πάρετε, πυρκαλό? Φέρε, παιδί μου, σε μένα ένα ουίσκι και στα παιδιά εδώ φέρε από ένα ποτήρι νερό. Λοιπόν, κύριε Κουτσογιάννη. Τι! Εσύ εδώ! Εγώ, εδώ. Μα είναι δυνατόν! Η Προσάρα εδώ μέσα! Όχι, φροσάρα, φρός μη λένε. Φρός είναι πιο in, παιδί μου, in. Και εγώ μου πολύ χούι, μου λέγουν το όνομα συνέχεια. Έλα, Πρόσω, έλα, άφησε, θα περιποιηθώ εγώ τους κυρίους πέρα. Άντε και εμείς μας ζωχολιάζει το κόσμο, έτσι. Μα είναι δυνατόν! Η Προσάρα εδώ μέσα! Αυτό ήθελα να σου πω προηγουμένως, Νόντα μου. Καταπληκτική ομοιότης. Ο απομηχανής Θεός. Όχι Θεός! Ο σωτήρας μας! Αποκλείεται, ούτε που να το συζητάτε. Μα γιατί λένε μου! Μα κυρία Ελένα, η ιδέα της κυρίας Ντόρας είναι πραγματικά θαυμάσια. Εξάλλου δεν πρόκειται να πάθει και τίποτα. Μα δεν είπαμε, κυρία Ντόρα μου, ότι θα πάθει κάτι. Αλλά είναι ένα κορίτσι άφθοντα από το χωριό και έχει ένα ψώνιο. Δεν είναι σωστό να το εκμεταλλευόμαστε. Εντάξει, Λένα, εντάξει. Βρενόντα μου, ξέρεις πόσο θέλω να σε βοηθήσω, αλλά... Αυτή τη στιγμή όμως δείχνεις το εντελώς αντίθετο. Εντάξει, φώναξε τη. Άφησε, θα τη φωνάξω εγώ. Φρόσο, έλα σε παρακαλώ. Καλή εσείς με φωνάξατε, για μου φάνηκε. Μάλιστα. Σας φωνάξαμε, Δεσποινής Φρός. Τι είπατε? Μας είπε η κυρία Λένα ότι θέλετε να ασχοληθείτε με την 7η τέχνη. Εγώ, όχι. Εγώ θέλω να γίνω τώρα. Μα ναι, Φρόσο μου, αυτό εννοεί ο κύριος Κουτσογιάννης. Να, μιλάει τώρα για 7ες τέχνες και με μπερδεύει. Εμείς Δεσποινής, επειδή διαπιστώσαμε ότι διαθέτετε σπάνιο ταλέντο, σας προτείνουμε να παίξετε σε μια ταινία. Δεν με λέει τέτοια, θα λιποθυμίσω, θα πέσω ζαλάδα μου κατά γης, κατάχαμα, τέλειωσα, εγώ μη μιλάτε τέτοια. Μα ναι, σας μιλάμε πολύ σοβαρά. Μόνο που πρέπει να σας διαφημίσουμε πρώτα, πριν παίξετε στην ταινία. Δηλαδή? Όπως ξέρετε, ο κύριος Νόντας πάει για βουλευτής. Εσείς πρέπει να τον παίρνετε από πίσω. Για να σου πω,
Δεν καταλάβατε καλά. Εννοώ πως όπου πηγαίνει ο κύριος Νόντας που είναι πολιτικό πρόσωπο θα πρέπει να πηγαίνετε κι εσείς. Εκεί θα υπάρχουν δημοσιογράφοι, φωτογράφοι που θα σας φωτογραφίζουν και την άλλη μέρα οι φωτογραφίες σας θα είναι στις εφημερίδες. Όπως καταλαβαίνετε θα γίνετε αμέσως γνωστοί. Και όταν μετά τις εκλογές αναγγείλουμε το γύρισμα της ταινίας σας, όλος ο κόσμος θα περιμένει με αγωνία την πρώτη σας εμφάνιση. Η ταινία θα απηχτεί στο χωριό μου. Βεβαίως. Θα του δω το πλαντάξ, νόλεπτο κακό και νημίγδαλο και κρουστάλι ροφιάνες κατοικοτσομόλες να την άσω σπουδί σου. Μπουμ θα κάνω τις κασίλας, μπουμ. Θα γίνεις Φρόσο Σταρ. Δημήτρη, να είσαι καλά. Μη το είναι Σταρ. Είναι Μη πετάγετε να σπρώβα. Φρόσο μου, πώς νιώθεις? σαν Στάρι. Μπράβο! Βλέπω πως μπήκατε αμέσως στο νόημα. Από σήμερα και μπρος θα φέρεστε σαν μια μεγάλη πρωταγωνίστρια. Τι! Τόσο καιρό εμένα δεν μπορείτε να με κάνετε πρωταγωνιστή και αυτήν εδώ απολύεται. Πρίτσιπας λες τι με νοιάζει, δεν με νοιάζει λες εσύ, εγώ τώρα είμαι Σταρ. Και στο κάτω-κάτω τι φταίω ρε εσύ, ποιος είπε να μην έχεις ταλέντο. Για μένα το λες αυτό. Ναι, για. Α, μωρέ, σε λυπάμαι. Η Θένα Σιβάνο πρωταγωνιστή στην ταινία που θα παίξει. Ταινία. Ναι. Α, όχι. Φρόσο μου, να σου πω. Πολύ ωραία. Η Δεσποινής Φρόσο έχει δίκιο. Ο Άρης θα είναι πρωταγωνιστής. Λοιπόν, απόψε θα γιορτάσουμε τη γέννηση 2 αστεριών. Του Άρη και της Φρόσος. Φροσάρας. Καλέ. Φρόσο γαρδούμπα μη λένε. Α, το γαρδούπα δεν είναι καλλιτεχνικό. Εξάλλου όλοι οι καλλιτέχνες σήμερα αλλάζουν τα ονόματά τους. Ναι, αυτό το ξέρω. Λοιπόν, απόψε θα πάμε στα μπουζούκια να το γιορτάσουμε. Στα μπουζούκια ποτέ. Γιατί ποτέ μπουζούκια. Να πάμε σε δισκοτέκ. Ναι, ναι, να πάμε δισκοτέκ. Όχι και δισκοτέκ απόψε, μια άλλη μέρα. Όχι! Εγώ θέλω να πάμε δισκοτέκ. Φρόσο μου, πάμε σήμερα στα μπουζούκια και μια άλλη μέρα πάμε στη δισκοτέκ. Αφήστε. Θα πάμε όπου θέλει η πρωταγωνίστρια. Αυτό είναι. Εγώ είμαι Σταρ και πάμε όπου λέω εγώ. Λοιπόν, πάμε στα μπουζούκια. Άιντε, στην υγειά Σάρη και με μένα πόμπληξης από κουμπάρσους θα γίνει Σταρ. Τους φωτογράφους τους έφερε. Οι φωτογράφοι μας μαράνανε. Μες στα χέρια σου πεθαίνω, μ' αγκαλιάζεις κι αρρωσταίνω. Χάνω κάθε δύναμή μου και για το το κορμί μου. Και για το το κορμί μου. Άμα σε χάσω θα χαθώ, άμα σε χάσω θα χαθώ. Σ' έχω τόσο συνηθίσει, μακριά σου δεν μπορώ. Μακριά σου δεν μπορώ. Άμα σε χάσω θα χαθώ, άμα σε χάσω θα χαθώ. Σ' έχω τόσο συνηθίσει, μακριά σου δεν μπορώ. Μακριά σου δεν μπορώ. Τι είναι αυτό Θεέ μου, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό που έπαθα εγώ. Μη μου πει φοβάμαι σε κακό, απ' αγάπη αχ θα τρελαθώ. Στην αρχή δεν μ' άρεσε αυτόν το κοριόζο, αλλά τώρα μ' αρέσει. Μην πίνεις, μωρή. Νόντα, Έλα. ξέρεις ποιος είναι εδώ? Ποιος? Ο Γιακουμής. Ποιος? Με φύλας και σιγολιώνω, με ματωνείς απ' τον πόνο. Μα ξέχνιαμα απ' τα αγγίγμα σου κι όλο θέλω τα φιλιά σου. Κι όλο θέλω τα φιλιά σου. Άμα σε χάσω θα χαθώ, άμα σε χάσω θα χαθώ. Σ' έχω τόσο συνηθίσει, μακριά σου δεν μπορώ. Μακριά σου δεν μπορώ. Άμα σε χάσω θα χαθώ, άμα σε χάσω θα χαθώ. Σ' έχω τόσο συνηθίσει, μακριά σου δεν μπορώ. Μακριά σου δεν μπορώ. Τι είναι αυτό Θεέ μου, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό που έπαθα εγώ. Μη μου πει φοβάμαι σε κακό,
απ' αγάπη θα τρελαθώ. Σε παρακαλώ πολύ, μην πίνεις, είσαι μια ηθιγένεια. Ηθιγένεια και στα γλαμάρες να πούμε, όσοι έχουν τα γένια έχουν και τα χτένια. Και στο κάτω-κάτω καλή είναι και η ηθιγένεια που λέει ο λόγος, αλλά εγώ με φρόζω ρε παιδί μου και θέλω να γλεντήσω. Στο κάτω-κάτω καταστάρι είμαι να πούμε. Θα γλεντήσω. Οι στάρι δεν γλεντάνε, αν είναι λοιπόν καθημερινός και ανεπανόρθωτος να πούμε. Όπα! Πόσα μωρή χρωστάω να σκάσουμε το μαλλιώσεις που γλεντάω. Όξω τα εγώ πρόβατα, δεν γυρνάω στη στάνη μου απόψε. Όπα η κυρία με τον όντα, Από το πρωί μέχρι το βράδυ βρίζονται και τώρα τα πίνουνε μαζί. Τι είναι αυτό Θεέ μου, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό που έπαθα εγώ. Μη μου πει φοβάμαι σε κακό, απ' αγάπη θα τρελαθώ. Άμα σε χάσω θα χαθώ. Παιδιά, φεύγουμε, μαζεύτε, δεν μας παίρνει άλλο. Βρωμάει μπαρούκι. Γιατί ρε εσύ τώρα μην τη πας, ή τώρα να διασκεδάσουμε. Κάτσε να πλακώσουμε τα βλαχουρόκια να τη βρούμε. Ρε, κι άλλο να τη βρούμε, τη βρήκαμε, αρκετά τη βρήκαμε. Πάμε να βρούμε και κάνα διαδομελά. Γιατί? Ρε, πάμε να φύγουμε αυτό σου λέω. Να μην μη σου χαμάσουν να φύγουν τα Για κοίτα ρε να σου πούμε, προχώρα μωρέ. Προχώρα, κοίτα πλάκα μου γίνει. Προχώρα κυρά μου. Με το άκι μου θα με τρελάνει έτσι όπως πάει. Χρωστάρα, τι κάνετε. Ευχαριστώ, καλημέρα. Μου έρχεται να σας φιλήσω, τι να σας πω. Να είστε καλά. Γεια σας, γεια σας. Είστε καλή ανθρώπινη το χάμω. Τι τούτη Αθήνα ρε, για πότε γέννησε στάση. Γεια σας. Καλημέρα κυρία Φροσάρα. Καλημέρα. Τι κάνεις, θα ήθελε να μυδώσει λίγο κρέας. Ώστε τσιφτετέλη χθες το βράδυ. Καλά, η δικιά σου και η πρώτη τσιφτετέλη είναι. Γιατί σε πειράζει? Και με τον κύριο Νόντα μαζί, Ναι, γιατί... δεν με λες εσύ, τι είσαι που θα με κάνεις παρατηρήσεις. Δεν τις έχω. Έτσι, Λοιπόν, για να τελειώνει αυτή η υπόθεση, τράβα και θα στο φέρω εγώ το κρέας. Για να πούμε και μερικές κουβέντες. Εντάξει, να πούμε. Αλλά κοίτα, μη μ' αργείς, έχω και δουλειές άλλες, έχεις μόνο κουβέντες. Τι είναι αυτή, μωρέ. Μια στο καρφί και μια στο πέταλο με έχει. Έλα Χριστέ και Παναγιά. Βρε, έλα Χριστέ και Παναγιά. Μα πώς γίνεται? Μήπως είχατε πάει και δεν το θυμόσαστε? Νικόλα, σκάσε μη σου φέρω κανένα τασάκι στο κεφάλι. Ξέρω εγώ. Ξέρω. Άκου τι λέει, η Φροσάρα τάσπαγε το βράδυ στα βουλούτ. Πάντως έχει πολύ ωραίες φωτογραφίες μέσα. Ρε στο διάλα κι εσύ. Τι βρίζετε κυρία Φροσάρα, γιατί? Σήμερα όλοι οι πολιτικοί χορεύουν. Δεν το έχετε δει στις εφημερίδες? Δεν έχεις άδικο, Νικόλα. Πράγματι και ο αρχηγός. Θυμάστε την άλλη φορά μια ζευγδεκιά που είχε ρίξει. Μπράβο, αλλά και εσείς ρίξατε ένα τσιφτετέλι. Βρε, δεν είμαι εγώ σου λέω. Να ήμουν εγώ. Στο διάλο, πάει στο διάλο. Ελάτε τώρα κυρία Φροσάρα, αφού οι φωτογραφίες εσάς δείχνουν. Πάντως μεταξύ μας, εντάξει. Τι? Χορεύετε πολύ ωραίο τσιφτετέλι. Καλά σκίζα, εμένα μ' αρέσει το τσιφτετέλι. Νικόλα, πήγαινε μέσα. Ελάτε τώρα κυρία Φροσάρα. Και ποιος ήταν τότε αφού εσάς δεν δείχνουν οι φωτογραφίες? Αυτό πρέπει να το μάθεις εσύ, Νικόλα. Καλημέρα. Εσύ μας έλειπες. Κοίτα να δεις κυρία Τσιφτετελού, μη μου την πιάνεις σε μένα. Νικόλα, πήγαινε μέσα. Μάλιστα. Άκου να σου πω, χασάπι. Εμένα, εσύ δεν θα μιλάς με αυτόν τον τρόπο. Ώστε πας να βγεις και από πάνω δηλαδή, Βεβαίως. Τι θέλεις που πρέπει τη ζωή μου, γιατί ήρθες εδώ, τι θες από μένα? Εσύ δεν με έστειλες να σου φέρω το κρέας, Εγώ. Όχι ποιος, τι νομίζεις, μου φαίνεται το τσιφτετέλι σου ταραφούνισε το μυαλό. Εσύ, πού το έμαθες για το τσιφτετέλι? Δεν μου λες, τώρα πλάκα μας κάνεις. Εδώ το χόρευες πιο καλά και απ' τη Λαϊλά που ήξαν οι εφημερίδες. Εφημερίδες, το είδα κι εγώ βέβαια. Εσύ όμως τώρα τι θέλεις? Να βρε παιδάκι μου, σου φέρα το κρέας. Ωραία, άστο
Όχι, γιατί θέλω να πούμε και δύο κουβεντούλες. Όχι, αν δεν όρθουν. Σε παρακαλώ να βγάλεις τη χάρη. Να φύγεις. Εδώ και τώρα. Έχω δουλειές. Ώστε έτσι, Ναι. Ωραία, λοιπόν, φεύγω και αν δεν ξαναδείς, γράψε μου. Να βάζεις το καλό. Διακοπή. Κοτσό. Καλημέρα. Καλημέρα, πρόσωπος. Καλημέρα, κομμάρι. Καλημέρα. Και σας ήθελα, ξέρετε, την Πέμπτη μιλάω στην πλατεία. Θα μας χορέψετε και τσιφτετέλη, κυρία Φροσάρα. Ήταν έγκλημα αυτό που κάνατε, κυρία Φροσάρα. Χορεύοντας τσιφτετέλη, πήγατε ενάντια στις ευχές μας. Διότι μην ξεχνάτε, κυρία Φροσάρα, ότι είστε μέλος της οργάνωσης για την απελευθέρωση της γυναίκας. Χορέψατε το χορό που δηλώνει την υποδούλωση της γυναίκας. Τσιφτετέλη. Έσχος. Αυτό το χώρο το χορεύουν μόνο οι μηχανούμιστες στα χαρέμια. Σας παρακαλώ, αφήστε με να σας εξηγήσω. Τι να μας εξηγήσετε, τι να μας εξηγήσετε. Χορέψατε το τσιφτετέλη. Δεν μπορούσατε τουλάχιστον να το χορέψετε στην πίστα. Έπρεπε να ανέβετε στο τραπέζι του κυρίου Νόντα. Εγώ. Μα διαβάστε καμιά εφημερίδα, κυρία Φροσάρα. Να σας εξηγήσω. Ξέρετε, εγώ δεν είμαι εγώ. Καταλάβατε. Μετά από αυτά αλλάζουμε πλακάτ. Και στα γραφεία θα μπει καινούριο που θα γράφει. Όλα τα γυναικεία όντα ψηφίζουν όντα. Χαίρετε! Χαίρετε! Θα τον σκίσω τον όντα. Όλα τα σκίσουν τα μακρόνια. Σταριάρα κι εσύ. Σας παρακαλώ, κύριε μου, σας παρακαλώ, κύριε μου. Αφήστε με να σας εξηγήσω. Εγώ. Εσύ δεν μπορείς να παίζεις μαζί μας. Εμείς για πάρτι σου τσακωθήκαμε με τις γυναίκες μας και εσύ πας και τα πίνεις μαζί της. Μα αφήστε μας να σας εξηγήσω. Δεν ακούω τίποτα. Το σύνθημα αλλάζει. Η αντρική φάρα ψηφίζει τη Φροσάρα. Τα γυναικεία όντα ψηφίζουνε τον όντα. Τα γυναικεία όντα ψηφίζουνε τον όντα. Αρετή, τι θες εδώ εσύ. Ήθελα να δηλώσω την υποστήριξη στον κύριο Νόντα. Να πας σπίτι. Να πας εσύ. Και κοίτα να πίνεις καλά τα σοβρακά σου, γιατί εγώ δεν είμαι δούλα σου. Καλά, εσείς μέχρι χθες φωνάζετε τη Φροσάρα. Α, έτσι είναι. Σήμερα βρίζουμε κάποιον, αύριο γινόμαστε φίλοι του και του δηλώνουμε συμπαράσταση. Κύριε Νόντα, από σήμερα σας δηλώνουμε ότι όλες οι γυναίκες θα είμαστε μαζί σας. Και όλοι οι άντρες θα πάνε με τη Φροσάρα. Ναι, αλλά οι γυναίκες είμαστε περισσότερες. Πάντως εγώ δηλώνω με τη Φροσάρα. Φροσάρα! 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 Ναι, χαθείς από εκεί. Ρε, εσύ ήρθα να τα πάω κάτω. Τι γίνεται τώρα. Τίποτα, κύριε μου. Ίδια γεύση. Ίδια γεύση. Αρτέμι, σήμερα θα κλείσεις νωρίς γιατί μιλάει η Φροσάρα. Άσε στα βίλια κάτω, ρε. Λοιπόν, άκου να σου πω, εγώ δεν ψηφίζω Φρόσο. Αφού όλοι οι άντρες ψηφίζουν Φρόσο, ρε Αρτέμι. Ας ψηφίζουν όλοι οι άντρες Φρόσο, εγώ ψηφίζω Νόντα να πούμε. Είπαμε, όλοι οι άντρες ψηφίζουν Φρόσο. Εκτός αν εσύ... Τι εγώ δηλαδή. Τι λέω ρε, θα μας βγάλεις και αδερφή δηλαδή από πάνω τώρα. Άκα μας κάνει και φύγει από εδώ πέρα ρε. Εντάξει ρε Αρτέμι, ένα αστείο κάναμε. Αν και η Φροσάρα αγαπάει το χασάπι. Το χασάπι ρε. Το έχει ένα πέδαρο να πούμε 2 μέτρα να πούμε, θα κοιτάξει το χασάπι τώρα. Άκου που σου λέω εγώ. Εγώ τα αγαπάω από καρδιά σε γυναίκα να πούμε δοσημένος μέσα της να πούμε. Η Φρόσο ρε, η Φρόσο. Τι που λες αγόρι μου, θα σου ξηγάω. Καλημέρα. Γεια σου Φρόσο να πούμε. Τι κάνετε. Καλά ρε Φρόσο να πούμε, τι να κάνω δηλαδή, εμείς αγαπάμε μια ζωή να πούμε, αλλά εσύ τίποτα να πούμε. Καλή τι, και πού το ξέρω εγώ. Τι που το ξέρεις να πούμε, 3 χρόνια σε αγαπάω συνέχεια, στα ονείρατά μου σε βλέπω, υποφέρω και εσύ μου λες που το ξέρεις να πούμε. Εσύ το ξέρεις, αλλά εγώ δεν το ξέρω, πρώτη φορά το ακούω. Δεν μου λες, να δώσουμε αύριο ένα ραντεβουδάκι στις 8 η ώρα κάτω από το ρολόι. Μην γίνεται εντάξει, μην τάσεις. Τώρα πες μου, τι Δεν θέλεις. βάζεις και 3 κιλά ντομάτες. Ναι, αμέσως. Αλλά να είναι καλές, γούστε. Λοιπόν, παιδιά, όπως είπα, όπου υπάρχει φωτογραφία της Φροσάρας, θα κολλάμε τη δική μας. Για σιγά. Και εκεί που είναι να κολλήσουμε τις δικές μας τις αφήσεις. Έχω κανονίσει άλλο συνεργείο για εκεί. Το χρήμα πότε παίρνετε. Ορίστε. Ακόμα δεν βγήκαμε κυβέρνηση, αρχίσαν να μας ζητάνε ρουσφέτια. Μόλις τελείωσε την αφισοκόλληση θα τα αρπάξει την τάξη, μην φοβάσαι. Εντάξει, λάστε πάμε για πενελό. Κουτσογιάννη αγόρι μου, η μάχη τώρα αρχίζει. Λοιπόν, με έσκασες, ποια λέγε. Κατάλαβες τι θα κάνεις, Ρούλη μου.
Κατάλαβα, Χρυσό μου, κατάλαβα. Μου το έχεις πει 1000 φορές. Αν μου το πεις άλλη μία θα με πιάσει το ιστερικό μου και θα τζάξω. Εντάξει, μην νευριάζεις. Μα δεν είμαι βούρλο. Ας το διάλο πια, δεν μπορώ. Στον Περνέ καλώνησέ το εσύ. Καλά, όταν τελειώσει τη δουλειά, έλα από το γραφείο να πληρωθείς. Λοιπόν, εντάξει, άντε, τζάσου τώρα. Εντάξει, άντε, καλή επιτυχία. Γεια σου, φιλενάς. Όδια, η Κλητεμνίστρα! Η Κλητεμνίστρα έφτασε! Πέρασε μέσα, Κλητεμνίστρα, πέρασε! Αχ, Θεέ μου, το παιδί από το παρελθόν. Εσύ ποιος είσαι? Εσύ ποιος είσαι? Εγώ είμαι ο Ορέστης. Κι εγώ είμαι η Μύδια και ήρθα να σε σφάξω. Όχι, δεν ήξερα ότι η Μύδια είναι σικιά. Να καθίσεις το πολυφάδι. Οδία! Στάσου! Στάσου, ματοδία, τον αστραποβρόντι! Στάσου! Δεν ήξερα ότι η Μύδια παίζει μέσα στο έργο του Ορέστη. Αχ, μη φωνάζεις και ταραχτεί το παιδί που έχω στα σπλάχνα μου. Μα η Μύδια δεν ήταν έγκυος. Ναι, Χρυσό μου, γιατί τότε που γραφόταν το έργο δεν υπήρχαν τα στρατεύματα των Λοκατζίδων. Ναι, αλλά υπήρχε ο άγνωστος στρατιώτης. Να, αυτά έκαναν οι αρχές και όλες κάνανε παιδιά αγνώστου πατρός. Βρεσί, εσύ είσαι ο Άρης ο μεγάλος θεατρίνος. Εσύ ποιος είσαι? Ρούλης Βαζελίνης, σκηνοθέτης. Σκηνοθέτης? Ναι. Και ήρθα να σε γνωρίσω, εσένα και τη Φρόσο, για μια ταινία που θα γυρίσουμε απόψε το βράδυ. Ταινία? Καλέ κουφό είσαι? Όχι. Ακούω. Ριάντσιο σύντουνα. Μια σκιά. Ω Θεέ μου, η γκόλφο ξαναγύρισε. Εγώ δεν είμαι γκόλφο, ρε. Εγώ είμαι στάρ. Και μη μην ευρεάς κατέβου κάτω. Τώρα θα σου δείξω. Τώρα αυτή γιατί αρπάχτηκε? Γιατί της έδειξες ο καλλιτεχνικό της. Τώρα θα σε συγχαιρέσω. Σε ποιον ρε μίλησες μη υπονοούμενα. Εγώ είμαι μια στάρ. Φρόσο! Μη στρώχνεις καλέ, γιατί εγώ κλωτσώ. Φρόσο! Ποια είναι αυτή η μούτσα? Μούτσα είναι, ένα μουτσόνι. Μα Φρόσο! Φρόσο είναι! Δεν με νοιάζει να τον σκίσω. Αχ, θα με σκίσει, λέει, καλέ, δεν θα μπορούσε να το κάνει ο Άρης αυτό. Μα Φρόσο μου! Δεν με καταλαβαίνεις. Είναι ο σκηνοθέτης. Δεν μιλάς τόσο όρθος, βλάχα ή βλάχα. Σκηνοθέτη. Ναι. Πώς είστε? Πώς να. Χάρηκα πάρα πολύ για τη γνωριμία. Καλτηλεβέντης άνθρωπος. Καλή καθίστε τον έχεις όρθιο τον άνθρωπο, τον έχεις βλάχα. Εδώ καθίστε. Καλή τη Λιβέντης, τι ρινοπόστη, γλυκός σκηνοθέτης είναι τούτος. Αχ, εγώ αμέσως μόλις έδα το έπαλε. Πω, ένας λεβένταρος, τι πράγμα είναι τούτο. Πολύ άντρα κρασέ. Έχεις μάτι, εσύ? Το ξέρω εγώ από το μάτι μου. Θέλετε ένα ποτό? Όχι, γιατί τα μετάω κάνω τρέλες. Ένα γλυκάκι Άπαπα. τότε με σκουταλιού, ωραίο, Άπαπα. σπιτικό βύσσινο, Άπαπα. κυρασάκι, Άπαπα. ένα ωραίο περγαμόντο. Σικαλάκι. Ευχαριστώ, Χρυσή μου. Μπορεί να είμαι σικιά, αλλά είμαι ένας σκηνοθέτης με κάτι τέτοιο νο. Μη τέτοια να θα λέει ο άνθρωπος και τον προσβέλει. Λιβέντη. Με συγχωρείς Φρόσο, παρασύρθηκα. Ο κύριος Ρούλης θα γυρίσει απόψε μια ταινία και μας θέλει. Ναι, ταινία. Και σας θέλω και πρωταγωνιστές. Εσείς θα είστε δυο νέοι που κολλούν αφήσεις. Αφήσεις? Εγώ ο Ρέστης να κολλάω αφήσεις δεν το δέχομαι. Με τι να τις κολλάμε? Αχ, με πινέλο. Ρίθεις, πρωταγωνιστάδες με πινέλο. Ακούς με Χρυσό μου, στην αρχή έτσι όλοι αρχίζουν οι πρωταγωνιστές με πινέλο, ώσπου να μπουν στο πετσί του ρόλου. Εγώ δεν ξέρω από πινέλο. Αν έχετε πρόστιχε. Καλά ρε θήκη θα κολλήσουμε, θα σε μάθω εδώ, θα σε δείξω. Χριστός και Παναγία, τι άλλο θα ακούσω εδώ μέσα. Λοιπόν, σταματήστε. Η ταινία θα γυριστεί με μια καινούργια άποψη. Δηλαδή? Τι δηλαδή, Χρυσό μου, δεν θα υπάρχει ούτε συνεργείο, ούτε κάμερα, ούτε τίποτα. Τότε τι σόη ταινία θα είναι αυτή? Κουλτουριάρικα. Το συνεργείο θα είναι κρυμμένο. Πού? Δεν θα σας πω για να παίξετε πιο φυσικό. Σωστό. Να γίνεται μια κουλτουριάρικα, να πάει στο χωριό μου να τη δει χρουστάλ να σκάσει. Ποια είναι αυτή? Η εργουνιάρα είναι του Μίτσι του Μουστάκια. Θα του δει και ο Μίτσι Μουστάκια, σταματήσει τα μουστάκια του κακό του. Αχ, να σκάσει κρουστάλο και να αφήσει ήσυχο το Μίτσο. Λοιπόν. Θα πάτε στη γωνιά. Εκεί θα υπάρχουν αφίσες με τη φωτογραφία τη δικιά σου Φρόσο. Εσείς οι δυο θα κολλάτε καινούργιες αφίσες με τη φωτογραφία του Νόνα, του αδερφού του Άρη. Χρησιμοποιώ έτσι αληθινά ονόματα για να είναι πιο ρεαλιστικό το έργο. Σωστό. Τους ρόλους πότε θα μας τους δώσεις? Δεν θα πάρετε ρόλους. Ρόλους δεν θα πάρετε. Θα λέτε ότι σας κατέβει στο κεφάλι για να είναι πιο φυσικό το έργο. Σωστό. Σωστά, Φροσάρα μου. Εσύ είσαι γεννημένη για πρωταγωνίστρια. Εσύ θα πας ψηλά. Εσύ θα γίνεις stars. Stars.
Λοιπόν, καταλάβατε τι θα κάνετε. Δεν τα φάβει. Ποια? Τίποτα. Λοιπόν, εγώ φεύγω και θα τα ξαναπούμε αύριο, έτσι. Εντάξει, εντάξει. Γεια σας, γεια σας. Τσάου, τσάου. Τσάι. Λες να είναι την γυνάκα. Αποκλείεται. Ξέρω εγώ, μην μπέρδεψε εκείνο με του Σίκο και τα να. Ναι, Νικόλα. Ναι, καλέ, σε 10 λεπτά είμαι έτοιμη, έρχομαι. Τι, έχει κόσμο? Α, ναι. Ωραία, φωνάζουν. Ωραία, εντάξει, ναι, έρχομαι, γεια. Αργή, πολύ αργή. Παιδιά, πάρα πολύ. 1/4 ακόμα να αργήσει, θα χάσουμε τις πατάτες, δηλαδή τους παταταπαραγωγούς. Δηλαδή την ομιλία των πατατοπαραγωγών. Με καταλάβατε τώρα. Τώρα τη στεναχώρια στο χειμώνα τον έκανε λαμπρή καλοκαιριά του Γιώργο ήλιος. Ας τον ήλιο, κάτι ρέμιξε, εγώ πάω να πάρω στην Ειρήνη. Πήγαινε όπου θέλεις ο Δίας Τραποβρόντι. Κάθε ρέμιξε, με ξεσχώσει και του νιάξεις τύπος ζητιά. Λιέταξες, προχτές με κάμουν και παράπονο. Μου λέει, τι έχει πάντα αυτό το παιδί ρε παιδάκι μου, λέει. Τρελό είναι πια, Δίους φωνάζει, Παναγίας φωνάζει, ήλιος φωνάζει. Σκάς. Εντάξει, εγώ θα τραβήξω το δρόμο μου. Άντε πάλι από την αρχή. Τώρα τη στεναχώρια στο χειμώνα. Βοήθεια! Καλέ, δεν μ' ακούει κανείς, έχω κλειστεί στα σανσέρ και με περιμένει ο κόσμος. Βοήθεια, καλέ, πρέπει να βγάλω το λόγο μου. Ανοίξτε μου κάποιος. Μπράβο, δεν αρχίσατε, ευτυχώς. Ορίστε ο λόγος σας. Είναι έτοιμος να τον πείτε, τον έχω κοιτάξει, είναι απολύτως εντάξει. Τι είναι τούτο, καλέ? Είναι ο λόγος που θα πείτε στους πατατοπαραγωγούς. Τους έχω μέσα στην αίθουσα διαλέξεων. Τι μου έκανε μειουνώντας το κατσίφας. Μα τι είναι αυτά που λέτε? Και γιατί μιλάτε έτσι? Πιάσατε αξάν με τους πατατοπαραγωγούς. Θα βρίσετε τον όντα τον Κατσίφα. Τι λες ρε εσύ, αφού άνθρωπος με υποστηρίζει. Ο Κατσίφας, αυτός θα μας φάει την κατάσταση έτσι και θα τον σαμποτάρουμε. Θέλει να ανέβει αυτός. Αχα, μάλιστα κατάλαβα. Θέλει να υποστηρίξει τον αδερφό του να γίνει στάρ. Τι πράγμα? Καλά, μη σε νοιάζει, θα τον εισηγηρήσω εγώ. Γεια σου, Φρόσο. Γεια σου, Ερτέν. Άντε μανάρι μου, κουράγιο. Εσύ μιλάς, ακόμα περιμένει του κρέας πούντου. Μας το έφερα. Έλεγα δει, σεφ, πού πάω? Μέσα, στην αίθουσα διαλέξεων. Έτοιμη είμαι και χωρίς σκαρπίν θα σκίσω. Πάω να γίνω stars. Ρε Νικόλα, εγώ είμαι κλεισμένη εδώ μέσα και εσύ που γυρίζεις. Άρε, δεν θα σε πετύχω, θα στο βουλώσω το μάτι. Καθίστη! Καταρχήν και πρώτη. Περικαλώ τώρα που μη φέρανε στα χέρια, γιατί αφού είμαι stars πώς αλλιώς θα μη φέρνανε. Έχασα να πούμε το σκαρπίνι μου. Περικαλώ ποιος του βρει να του πάει στο γραφείο, γιατί ρε παιδιά πώς θα πάω σπίτι μου, ξυπόλη. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Για στα κάτι να δω τι λέει, να δούμε και τι λέμε. Κυρίες και κύριοι, όλοι μαζί. Το συνδικάτου των... Ρίσε μεγάλη λέξη του πατατοπαραγωγών. Χαίρομαι που βρίσκομαι σήμερα μαζί σας. Χαίρομαι γιατί σήμερα ο κύβους Ιρήφ τάσα δι θα περάσουν. Βέβαια, γιατί τι να περάσουν, εγώ είμαι στάς. Έλα τώρα. Τι το κάνεις στο κρέας? Ποιο κρέας? Λέγε ρε τι το κάνεις στο κρέας και ήταν αρνάκι του γάλακτος. Εγώ δεν τρώω αρνάκι, έχω χολυστερίνη. Θα στην κατεβάσω εγώ ρε. Μα κύριε Γιακουμί, σας παρακαλώ. Κάτ' τα γυαλιά σου. Ορίστε κυρία μου. Πες μου τώρα μωρή ορτινάτσα, τι το κάνεις στο κρέας? Μη μένεις με ένα ορτινάτσα γιατί θα σπαστούμε. Καθότι και διότι ο αγώνας τώρα δικαιώνεται. Εσύ ψηφίστε Φρόσο και γιατί ούτε ψήλο στον κόρπο σας. Ζήτω η Φρόσο, δηλαδή εγώ. Ζήτω και σε εσάς που δεν ψηφίστε Φρόσο, γιατί είμαι στάρ. Θέτε δε θέτε που να πλαντάξετε κι εσείς και όλοι οι άλλοι το χωριό μαζί, εγώ είμαι στάρ. Καλέ, δεν μ' ακούει κανείς, έχω κλειστεί στα σανσέρ και με περιμένει ο κόσμος. Καλά, άξιος!
δεν καταλάβαινα τι έλεγα, όχι πολύ καλά. Είχες πολύ πλάκα, Βροσάρα. Ναι, αλλά και εγώ εδώ που τα λέμε παιδιά είμαι πολύ καλύτερη στα δραματικά. Εκεί είναι που σκίζω τελείως τέτοια δηλαδή. Τώρα να συναντήσεις πρέπει να παέμε, γιατί το βράδυ έχω την ία. Πάει τέλειωσε τώρα το πράγμα, έγινα stars. Βρε παιδιά, πολύ περίεργα μιλάει σήμερα η κυρία Φροσάρα, δεν νομίζετε? Δεν μου λες κύριε Νικόλα, που ήσουν, Κοιτάξτε το μάτι μου. Τα είδα. Ρε εσύ, ό,τι πω γίνεται. Δεν μου λες τι είπες στον κόσμο για τον λόγο. Τι να πω εγώ, εσείς δεν τα είπατε. Α, θα με τρελάνετε εδώ μέσα μου φαίνεται. Όση ώρα ήμουν κλεισμένη μέσα στο ασανσέρ. Εσύ που ήσουν, γιατί δεν ήρθες να με βρεις. Εσείς μέσα στο ασανσέρ? Ναι. Το μάτι μου με πονάει. Γιατί του είπατε ότι δεν πήρατε το κρέας, Ποιο κρέας ρε, τι λες ρε Νικόλα. Μου την έδωσε γιατί ήταν αρνάκι του γάλακτος, καταλάβατε? Να! Και σας τα έλεγα, δεν είναι ωραία πράγματα αυτά. Πού είναι? Σε κανένα αστυνομικό τμήμα. Έλα μωρέ, σταμάτα τώρα πια τις γλουσουζιές. Έλα παιδιά, μην τσακώνεστε. Σταματήστε επιτέλους να δούμε τι θα γίνει. Ναι, αλλά την μπλέξαμε την κοπέλα. Ο Άρης πού είναι? Ο Άρης που είναι. Ο Άρης δίνεται φρικιό. Ήθελα να ξέρω πώς θα του το πεις για την ταινία. Όχι μωρέ Λένα, τώρα με κάτι πράγματα που κάθεσαι και ασχολείσαι. Η Φρόσο. Γεια χαραντών. Εδώ στα σχόλια. Γεια σου. Φρόσο μου, πού ήσουνα? Στην επιτυχία μου. Διότι εσείς μπορείτε να θέλετε να μην μποϊκοτάρετε την καριέρα μου, αλλά εγώ πλέον είμαι μία story. Δηλαδή, καλά, είχα και πολύ μεγάλη επιτυχία, και τους είπα και τα μελλοντικά μου σχέδια, γιατί νομίζω αυτού να έγραφε το χαρτί που μου δώκανε. Δεν ήρθε η αστυνομία. Όχι τώρα, όχι. Η ταινία θα είναι αστυνομική. Αλλά θα είναι και η τελευταία ταινία που κάνω με τον Άρο του Κατσίφα. Από εδώ και πέρα να το κάνετε αυτού νουστάρ. Φρόσο, πού είσαι? Ετοιμάσου επιτέλους, αργήσαμε. Διαταγές, εγώ δεν σηκώνω τον Κατσίφα, κουμπάρτσι. Εγώ είμαι κομπάρσος. Εσύ! Και τελευταία φορά παίζεις μαζί μου Κατσίφα πρωταγωνιστής. Από εδώ και κάτω εγώ θα σου μου οικοτάρω την καριέρα. Για μένα τα λέει αυτά. Μα μην τσακώνεστε και βγουν άσχημα στις σκηνές. Μα τώρα, τι είναι αυτά που λες τώρα? Δεν πήραν είδηση. Συνεχίζουμε. Τι αρχίζουμε, η ταινία τραβάει κιόλας. Τραβάει, κάνει τι, εκεί να φέρνω εγώ. Εγώ να φέρνω. Έλα, άντε να κολλάμε αφήσεις. Να φυλάς εσύ, κάτσε. Να φυλάς εσύ. Εγώ θα παρακολουθώ, να πούμε. Κόλλατα να κάτσε. Κάτσε, να. Οι Αρινίες έρχονται. Τα χλαμάρα μπόρδες έρχονται πορτογιάνικο. Τι κάνετε εσείς εδώ, τι κάνετε εδώ, Πιάσανε ρε, μας σήμερα. Εγώ ο Ρέστης της φοράς των Ατριδών. Τι λένε? ξέρω εγώ τι λένε. Ρε τι ωραία θεάση, πλακώσαν οι Ειρηνίες, σημαίνει μπατ. Πάμε, στο Ηρώδιο. Όχι, στο τμήμα γρήγορα. Ποιο τμήμα, παιδιά, μην λέμε ό,τι θέλουμε να πούμε εγώ. Δεν είμαι για έτσι, εγώ είμαι στάρς, εγώ γυρίζω στην Νέα να πούμε. Τότε πάμε για Δαφνή. Δαφνή, άμα είναι έτσι και εντάξει, το άμα είναι έτσι πάμε, εντάξει, μη σπράβεις, έτσι. Ελάτε. Μη σε συμμετοχικότητα. Μα τι μου λέτε τώρα? Σας λέω τι γίνεται. Καλά, δεν είχατε πάει εσείς στη συγκέντρωση? Όχι. Ούτε με τον κύριο Νόντα στα μπουζούκια? Όχι. Τι ψάχνετε? Τα χάπια μου. Ναι, γι' αυτό σας λέω, κάτι πρέπει να γίνεται. Καλώς. Πηγαίνετε στο σπίτι σας και εγώ θα κοιτάξω να δω τι τρέχει. Ωραία. Να τα χάπια σας, ορίστε τα χάπια σας, εδώ είναι τα χάπια. Ευχαριστώ. Πρέπει να δούμε τι γίνεται, πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τι συμβαίνει, κάτι γίνεται, Ναι, εντάξει. Ωραία, λοιπόν εγώ πηγαίνω, έτσι. Γεια σας. Εντάξει, στο καλό. Έλα, στραγκλαμάρες, προχώρα. Αντίσταση κατά της αρχής, κάηκες. Σιγάρι εσείς, μην τραβάς. Γεια. Ριζί,
Τσίμπαμι ρε, τσίμπαμι. Τι κάνεις έτσι ρε, στη μια πλειομιώτης είναι να πούμε, εγώ είμαι stars. Εσύ, πάρε το παιδί, το έπαθε κρίση, πάρε τον μέσα. Ρε, εσύ τρελάθη. Κοίτα Παναθέ μας. Παναγιά μου, τρελάθη. Ελάτε μέσα γρήγορα. Το νερό του φεδρά εποχή. Τι βρέχει? Καλά. Πότε πρόλαβες ρε παιδί μου? Κύριε Διοικητά, θα ήθελα να σας πω... Μισό λεπτό, θέλω τα χάρτια μου. Στο γραφείο σας, κύριε Διοικητά. Ευχαριστώ. Κύριε Διοικητά, αυτούς τους δυο τους πιάσαμε να κολλάνε αφήσεις. Παρακάτω. Ιβάλλον, πες μου, πριν πόση ώρα τους πιάσατε? Πριν 10 λεπτά. Τα χάπια μου! Στα χέρια της είναι. Ευχαριστώ. Η κυρία από εδώ κρατούσε τσίλιας και ο κύριος κολλούσε αφήσεις. Η κυρία από εδώ κρατούσε τσίλιες. Μάλιστα, κύριε Διοικητά. Και ο κύριος κολλούσε αφήσεις. Καλά. Πότε πρόλαβες ρε παιδί μου? Πότε πρόλαβες? Τι πάνε πει τι προλαβαίνω, εγώ λέω τα προλαβαίνω. Είμαι στάρ. Στάρς και φυλάγατε τσίλιες. Ω, εγώ δεν φταίω, ουρές της είπε. Αυτός είπε και μετά λέει θα σκότωνε τη μάνα μας. Τα χάπια μου. Στην τσέπη σας, κύριε. Ευχαριστώ. Γιατί το κάνατε αυτό? Καλή δεν καταλαβαίνετε τώρα. Ταινία γυρίζουμε. Εγώ είμαι stars. Μήπως είναι ψυχοπαθής? Μα το είπα στο συνάδελφο να το πάμε στο βαθύ. Α, εκεί μένουνε κυριό. Το ξέρετε ότι αυτό που κάνετε είναι παράνομο? Ποιος σας είπε να το κάνετε? Ο Ρούλης, ο σκηνοθέτης. Ο Ρούλης, ο κουνιστός. Δεν ξέρω εγώ αγωνιστός και τέτοια πράγματα. Εγώ ξέρω λέει αυτός έχει κάτι πράγματα να και δεν τρώει σίγουρα. Προφύλαξ! Μάλιστα! Να κομιστεί ο Ρούλης! Πάμε μέσα! Καλέ, μη σπρώχνετε, καλέ, μη σπρώχνετε. Αχ, ρούνες, όργανα βάρβαρα και εσείς αντάλλα. Σταμάτα τις Αχ, μη κουβέντες, έλα. σπρώχνετε, σπρώχνουμε μόνο. Ώρα! Καλοσκοπέ, πελοπίδα, σε λένε. Αχ, το διάλογο ρε που πήγαινε μέσα. Σιγά το κορμί μου. Μέσα, μέσα. Μη σπρώχνετε, παιδί, μη σπρώχνετε. Αχ, κύριε Διοικητά μου, σήμερα μαύρος ουρανός, σήμερα μαύρη μέρα. Πες τους κάτι, είναι βλάχοι. Η βλάχη όπως λάχη. Αχ, μακάρι. Εσύ συστήθηκες αυτούς τους δύο σκηνοθέτες. Ναι, αυτός είναι. Και μάλιστα με το όνομα Ρούλης. Και γιατί έβαλες το επίθετο Βαζελίνης? Έτσι είναι, με κακοκαρακτηρίσουν και να πούν ότι αυτός είναι βάθος αμέτρητο. Σκασμός! Μπορώ να μιλήσω? Σκασμός! Καλέ, κάναμε τόση ώρα για να μιλείς. Ποιος σου είπε να πας να τους κάνεις το σκηνοθέτη, ρε? Η Ντόρα. Η ιδιαίτερα του Νόντα. Προφυλάξ! Διατάξτε! Τα χάπια μου κι όλους τους άλλους εδώ. Τι συμβαίνει εδώ, βουλευτής επανεμόντος και αρχίδος και Άλλη μου τι έπασε, τι έπασε πρόσωπο. Δεν είναι τίποτα, ξέχασε το ρόλο. Ποια είναι η κυρία Ντόρα? Εγώ. Αχ, φιλινάδα με έμπλεξε. Εσείς είπατε να πάει να κάνει το σκηνοθέτη ο κύριος. Κυριά και λιμάνια. Ακούστε να σας εξηγήσω. Απαντήστε παρακαλώ. Η δεσποινής πρόσω κατά λάθος βρέθηκε να λέει το λόγο. Α, όχι κατά λάθος. Σκασμός! Μπορώ να μιλήσω. Σκασμός! Κύριε Διοικητά, κοιτάξτε να δείτε. Ας το πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Πριν αρχίσετε κύριε Νόντα, να πιω ένα χάπι. Σε παρακαλώ, αγόρι μου, πήγαινε κι εσύ στην αστυνομία. Καλέ, δεν ήμουνα εγώ. Δεν ξέρω, τα έχω χαμένα. Και ο Ναρτέμ, καλέ, δεν μιλάω μαζί του. Χαμογελούσα. Αχ, καλέ, κάτι τρέχει. Πήγαινε, σε παρακαλώ, στην αστυνομία. Βρες τον Αρτέμι. Μωρέ, πάρ' τον Αρτέμι και πηγαίνετε μαζί στην αστυνομία και εξήγησε πώς έχουν τα πράγματα. Τι γάλακτος. Ναι, το πήρα. Ευχαριστώ, Γιακουμή. Α, Γιακουμή, πού είσαι. Γιακουμή, πρόσεξε, μην πάρεις μαζί στον Μπαλντά.
Έχει γούστο τώρα να σφάξει το διοικητή. Καλά, η περιφέρεια θα τρώει για πολύ καιρό πλεμόνια. Θα κυληθούν στο πάτωμα πολλά άντερα. Λοιπόν, μάγκα μου, και επειδή έχω μπόλικο άνηθο θα τα ραντίσω να γίνουν και νόστιμα. Η υπόθεση έγινε γαρδούμπα. Θα τους κλαδέψω όλους σαν πρόκολο, ρε. Έγινε, πάμε. Κι εγώ νόμιζα να γίνουν στάρ. Πρόσω μου. Μην κλαίτε, μην κλαίτε. Καλά, κλαίει εσύ φρενάρι. Σκάς και εσύ, σκιά. Σηκιά να σε πει το πρώτο σου παιδί και να είναι και εξομήτριο. Να μου. Να είσαι μωρή. Όχι με να ναι. Άρα μου μίλησες, μίλησες. Άκουσα φωνή. Σκατός. Κύριε διοικητά, μπορώ να μιλήσω. Εσύ ώρα που βρήκες θα σε πει πάλι σκασμό. Ναι, αλλά η Πρόσω είναι δύο. Δύο. Μάλιστα. Παίρνεις ναρκωτικά. Γι' αυτό τα βλέπεις διπλά. Μα ο Ευρυπίδης, κύριε διοικητά, δεν μιλούσε για μαύρη. Ποιος είναι αυτός? Ο Ευρυπίδης. Ας τη φυλάξει. Κοιτάξτε. Να προσαχθεί ο Ευρυπίδης. Μάλιστα. Μα κύριε διοικητά, ο Ευρυπίδης έχει μετακομίσει εν τόπο χλωερό. Τα χάπια μου. Μέσα είναι η διοίκηση. Μέσα είναι, τι θέλεις? Είμαστε της υποθέσεως, κυρία μου. Θέλουμε να ξεκαθαρίσουμε μερικά πράγματα να πούμε. Να μπει το νερό στα βλάκια. Καλά, περάστε. Περνάμε. Κύριε διοικητά! Ποιοι είστε εσείς? Η τροποδοσία της περιφέρειας. Γεια σας, ψεύτη. Εγώ ψεύτης. Ο Γερμής δεν λέει ποτέ ψέματα. Σκάσε ρούλι. Πολύ καλά και εγώ δεν θα σου ξαναπάρω μηνύματα. Πότε ήρθες εσύ εδώ? Εγώ δεν ήρθα, μη φέρανε. Και δεν με πήρες να πούμε ρεφρόσωνα τηλέφωνο δηλαδή. Και πού το ξέρει το τηλέφωνο σου, ρε? Εμείς αυτήν την κοπέλα έχουμε τηλεφωνικές επικοινωνίες να πούμε. Μαν το μπαλτάδι, Ησυχία! Δεν μας ενδιαφέρουν τα προσωπικά σας. Αλλά θέλω να μου πεις εσύ, ποιος σου δώσε το χαρτί να βγάλεις το λόγο? Ένας κύριο. Ο Νικόλας, ο ιδιαίτερος της. Στη φύλαξη, να μου φέρεις εδώ τον ύποπτο. Ποιος σου βόλωσε τα μάτια? Ποιο από τα δύο, γιατί καθένα έχει την ιστορία του. Το δεξί. Ο κύριος Γιακουμής. Γιατί? Για το αρνάκι του γάλακτος. Και το αριστερό? Η κυρία Φροσάρα. Εγώ. Ναι, γιατί το ξεχάσατε. Και γιατί? Γιατί λέει ότι έμεινε μέσα στο ασανσέρ. Καλή τρελός είσαι. Ο κύριος διοικητής είναι μέσα. Ο κύριος διοικητής. Ναι. Μέσα είναι. Μέσα. Σκέλος! Μπορώ να μιλήσω. Όχι ρε χάπη. Χάπια μου. Ο σκοπός λιποθύμησε. Παναγία και Χριστέ. Τώρα πώς ξεμπλέκουνε. Και στα έλεγα γονόντα. Άκου να σου πω, Ελένα μου, η πολιτική τα χρειάζεται αυτά τα πράγματα. Βεβαίως, η πολιτική τα χρειάζεται. Εγώ χρειάζομαι άλλα πράγματα. Αλλά που να τα βρω. Τι έγινε τώρα? Αυτό ήθελα να σας πω. Αποταράθηκα, Να του δώσω τα χάπια του. Όχι! Πηγαίνετε με στο γιατρό ελευθερίας! Αυτά πάθαμε, Σάσα μου. Τι λες, βρε παιδί μου? Δεν ήξερα τι να κάνω εκείνη τη στιγμή. Και ο διοικητής? Δηλητηρίαση. Και μόλις συνήλθε παρετήθη. Πώς δεν σας έσφαξε ο Γιακουμής? Παρήγγειλε πως άμα βρει τον Όντα στον δρόμο θα τον κάνει παϊδάκια. Ο δε Αρτέμις θα τον κάνει με τα κρεμμυδάκια. Όπως καταλαβαίνεις, η υπόθεση θυμίζει στη Φάδο. Βρε Λένα μου, τι έπαθες? Άσε που έχουμε ξετιναχτεί οικονομικά. Όλοι δε στην περιφέρεια μας κοιτάνε με μισό μάτι. Και εμάς και τη Φροσάρα, γιατί ούτε εκείνη βγήκε και ούτε εμείς. Βρε παιδί μου, τουλάχιστον γίνανε όλα αυτά. Να βγαίνει και κανένας. Συγγνώμη, βρε Σάσα μου, είσαι τόση ώρα και δεν σου είπα. Θέλεις καφέ? Ναι, αν θέλεις. Μισό λεπτό να πάω να σου κάνω. Γιατί δεν έχετε καφετζή? Καφετζή έχουμε, αλλά αυτός είναι ικανός να μας ρίξει στριχνίνη. Η Πρόσω τι κάνει?
Έχω το μαύρο μου το χάλι κι ο νους γυρνάει πίσω πάλι στις αγελάδες και στις στάνες και στο χωριό μου τις αλάνες. Έχω το μαύρο μου το μαύρο χάλι μες στις Αθήνας στη φρικτή λεκάνη στο κολονάκι ποπό τη ζάνη στο παναρέι όλοι δικοστάνι στο παναρέι δικοστάνι τρώνε τα πρόβατα του Γιάννη στο παναρέι δικοστάνι τρώνε τα πρόβατα του Γιάννη. Έχω το μαύρο μου το χάλι, Αθήνα με έχεις ξεπουτιάνει, σκουπίδαριο θερμοπληξίες, υποσχέσεις παροδίες. Έχω το μαύρο μου το μαύρο χάλι, μες στις Αθήνας στη φρικτή λεκάνη στο κολονάκι ποπό τη ζάνη στο παναρέι όλοι δικοστάνι στο παναρέι δικοστάνι τρώνε τα πρόβατα του Γιάννη στο παναρέι δικοστάνι τρώνε τα πρόβατα του Γιάννη. Έχω το μαύρο μου, το μαύρο χάλι, μες στις Αθήνας στη φρικτή λεκάνη στο κολονάκι ποπό τη ζάνη στο παναρέι όλοι δικοστάνι στο παναρέι δικοστάνι τρώνε τα πρόβατα του Γιάννη στο παναρέι δικοστάνι τρώνε τα πρόβατα του Γιάννη. Φρόσο! Μη κλαις άλλο φρόσο! Έλα φρόσο! Αϊ, θέλω να ποθάνω. Αρτέμι. Μα τι να τον κάνεις αφού είναι μανάβης? Όλο μ' αποφεύγει. Γιατί? Τη μια λέει έχει δουλειές, την άλλη έχει να μαζέψει μπρόκολα. Τι να σου κάνει ο άνθρωπος, βλέπεις τα χόρτα καθαρίζουνε το αίμα. Τι κάνεις, Κεκουμή? Σφάζω και πουλάω. Ωραία. Ωραία που σφάζω και πουλάω. Λέω τι ωραία που τα λες που σφάζεις και... Γιατί, Κεκουμή μου, δεν σφάζεις μόνο κρέατα, σφάζεις και άλλα πράγματα. Έλα, καλά, μη μου λες τέτοια τώρα. Τι θέλεις, Ρούλη? Για κουμί, μήπως έχεις καθόλου ποσβέρκο? Όχι. Καλά, κατάλαβα. Κατάλαβα, να του δίνω κι εγώ. Αρτέμι, δεν είσαι καθόλου εντάξει. Βρε, πού είναι τα ραπανάκια που μου είπες ότι θα έχουν και χοντρό κεφάλι? Σκάσε ρε από εκεί, άσε μας. Το πήρε απόφαση, θα γίνω ανώμαλος. Θα πάω με γυναίκα. Κατάλαβα, Γιακουμάκο, έτσι να του δίνω κι εγώ, Αρτέμι, τι γίνεται με τη Φρόσο, ρε? Τι θες να γίνει, ρε Γιακούμι, να πούμε? Εγώ κρατιέμαι, να πούμε. Υποφέρω και αγαπάω. Έλα τώρα, μωρέ, αφού σ' αγαπάει το κορίτσι. Δεν γίνεται. Την έδιωξα τη γυναίκα. Θα πάμε να τη βρούμε. Πού? Στο σπίτι του Νόντα? Ναι. Ναι, Γιακομή μου, να πάμε. Γιατί εγώ, η Φροσάρα, εσένα αγαπάω. Ενώ η άλλη, η Βλάχα, η Φρόσο, είναι ένα και ένα για τον Αρτέμι. Ταιριάζουν. Θα σταματήσεις ρε Φρόσο επιτέλους αυτό το βιολί? Νόντα! Όχι, δεν θέλω. Εγώ θέλω να κλαίγω επί συνεχούς βάζους. Έλα, Φρόσο μου, σταμάτα το κλάμα και κάτσε να φάμε. Δεν θέλω. Ποιος να είναι τέτοια ώρα? Πάω να ανοίξω. Μπορεί να είναι ο Αγαμέμνονας.
Δοξήν αγγέλης λαχιναιμονής, ότι τι δεν γίνεθα, της κοινό είμαστε υπηχόμενοι. Περάστε. Αρχίστη πάσα συμφορά δέσποινα, έκανε κάποιο πνεύμα κακού. Για χαρά. Φρόσο! Αρτέμι! Φρόσο! Είπα Αρτέμι. Είπε Αρτέμι. Φρόσο, ο Αρτέμις πήρε απόφαση να σε κάνει Στάτ. Φρόσο! Θα με κάνεις στάτ. Ηλέκτρα. Ουρές. Σου είπε ηλέκτρα. Ηλέκτρα.